Τι κάνουνε, παιδιά, όλες οι γυναίκες παγκοσμίως? Ναι. Μόλις πέσουνε στο κρεβάτι και τρελαίνεται ο άντρας. Του κάνουμε αγκαλίτσα, του δίνουμε ένα φυλάκι και του λέμε καληνύχτα, μωρό μου. Τι κάνουν όλες οι γυναίκες παγκοσμίως μόλις πέσουν στο κρεβάτι και ο άντρας? Τρελαίνεται, μορλαίνεται, σου λέει έλα ρε φίλε, έλα. Σου βάζω τα παγωμένα μου πατουσάκια στο πόδι σου για να ζεσταθώ. Και λέω έλα ρε φίλε, δόξα τω Θεώ. Το βρήκα. Τι? Δεν το έχω κάνει ποτέ, αλλά θα τρελαινότανε πάρα πολύ. Είμαι σίγουρος ότι το έχεις κάνει ποτέ. Ναι, για λέγε. Πάμε να δούμε μπάλα. Βάλε μπάλα να δούμε στην τηλεόραση. Αυτό θα τρελαινόταν. Δεν το έχω πει ποτέ. Όχι. Ένα πράγμα, κορίτσια. Ένα πράγμα. Τι ρε Γιώργο. Άμα το κάνετε με το που πέσετε στο κρεβάτι, το κάνετε αυτό, ο άντρας θα τρελαθεί. Θα σας ερωτευτεί 10 φορές περισσότερο. Τι ρε Γιώργο. Ησυχία. Γιώργο. Εντάξει, έλεος. Δεν το έχεις κάνει ποτέ.